είναι ότι εδώ πέρα χρειάζεται να ζητήσεις ταυτότητα για να πιστέψεις ότι είναι μόνο 125. Όπως και να έχει, Yamaha Tech Max 125. Έχουμε μιλήσει για την 300, φτού-φτού, φτιστή και αυτή. Είναι δύο σκούτερ που μοιάζουν τόσο πολύ που τα μπερδεύεις με την πρώτη, τη δεύτερη και την τρίτη ματιά. Πρέπει δηλαδή να κοιτάξεις 4 φορές και να κοιτάξεις σε σημεία που θέλει και έμπειρο μάτι. Εμείς θα μιλήσουμε για την 125 που ανήκει και στην ενσωμάτωση διπλωμάτων ή στην ισοδυναμία, όπως λένε πολλοί από εσάς. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι αν είστε 27 ετών και έχετε δίπλωμα οδήγησης αυτοκινήτου 6 χρόνια, μπορείτε να αγοράσετε ένα 125 που ανήκει στην κατηγορία Α1 μόνο με 5 μαθήματα στον καλύτερο δάσκαλο του κόσμου. Έτσι λοιπόν πηγαίνετε στο Υπουργείο, φτιάχνετε τα χαρτιά σας και απεγκλωβίζεστε κατευθείαν από την κίνηση και από το σφιχτό μποτιλιάρισμα, γιατί τα 125 δίνουν τη λύση. Για να δούμε όμως τι σόι 125 είναι το Tech Max, που στην πραγματικότητα και στη βάση είναι X-Max. X-Max 125. Έχουμε δει στο παρελθόν N-Max, το μικρό της παρέας, τον Νικολάκη. Αυτός είναι ο Χρήστος, ο μεγαλύτερος, και έχουμε και τον Τάκη, το μεγάλο, 560. Το είδαμε στην Ισπανία, θα το δούμε και στην Ελλάδα κάποια στιγμή. Εδώ όμως η Yamaha σκέφτηκε να φτιάξει ένα 125 μεγάλο, μπαμπάτσικο, αλλά και πιο premium. Να έχει περισσότερους χώρους, να έχει πιο μακρύ μεταξώνιο και να είναι για αναβάτες που δεν θέλουν να έχουν ένα 125 στα χαρτιά αλλά και σε εικόνα, δηλαδή που λέμε κατ' εικόνα και ομοίωση. Να έχουν ένα 125 που να είναι μόνο στα χαρτιά μικρό και νεανικό. Κατά τα άλλα, να είναι μεγάλο, να παίρνει πράγματα και να μην φαίνεται ότι έχουν τέλος πάντων ένα μικρό μηχανάκι. Γι' αυτό λοιπόν το X-Max, Tech Max ξαναλέω εδώ πέρα, έρχεται να δώσει τη λύση και παράλληλα να μας μπερδέψει. Από πού να ξεκινήσω? Το έχω ρωτήσει και σε άλλες. Το ίδιο μου είπε και αυτή. Ξεκίνα, λέει, από τον κινητήρα. Πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ η Yamaha βάζει το μαγικό ραβδί που λέγεται Blue Core. Δηλαδή, έχουμε την τεχνολογία Yamaha χαμηλών τριβών, χαμηλής κατανάλωσης, χαμηλών ρήπων, αλλά υψηλών επιδόσεων. Διότι καταφέρνει από το μονοκύλινδρο υγρόψυκτο να εξοικονομήσει 14,6 άλογα, όσο ακριβώς είναι και το όριο για τα διπλώματα Α1. Και παράλληλα να έχουμε 124 κυβικά εκατοστά. Άρα βρισκόμαστε στην κυριολεξία στο ταβάνι της υποδύναμης και της κυβικής χωρητικότητας. Το σύνολο πόσο είναι, γιατί τα 14 άλογα, εντάξει, και στις 9.000 στροφές που έρχονται, δεν είναι μια τιμή που θα εντυπωσιάσει σε καμία περίπτωση. Το βάρος είναι 166 κιλά, γεμάτη εδώ πέρα η X-Max, με υγρά και καύσιμα. Ξέρω, θα σας μπερδέψω. Μια θα τη λέω X-Max, μια θα τη λέω Tech Max. Αφού πούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά, θα πούμε και τις διαφορές από τη στάνταρ έκδοση. Οπότε το βάρος δεν είναι πάρα πολύ χαμηλό, αλλά ο τρόπος που αποδίδει και η ελαστικότητα του Blue Core 124 κυβικών εκατοστών μας δίνει την ευκολία και την ευχαριστία στην καθημερινότητα. Θα έχουμε δηλαδή ζωηρές ουσιαστικές επιταχύνσεις από φανάρι σε φανάρι. Δεν θα μείνει πίσω και θα αρχίσουν να σε περνάνε παπιά, αυτοκίνητα και άλλα οχήματα και ξανά να μποτιλιάρεσαι. Οπότε έχουμε μια ζωηρή και ουσιαστική επιτάχυνση. Για να δούμε τι γίνεται λοιπόν στον ανοιχτό δρόμο. Γιατί εντάξει, στο σφιχτό μποτιλιάρισμα, στην καθημερινότητα, σίγουρα ένα 125, ακόμα και αν είναι πιο μακρουλό, λίγο πιο μεγάλο από το Νικολάκι, το N-Max, σίγουρα σου λύνει 100% τα χέρια και πραγματικά εμένα με εντυπωσίασε. Ήτανε ελουροειδές με στην κίνηση. Πραγματικά ελίσσεται μέσα στα αυτοκίνητα σαν γάτος, σαν έλουρος. Και πας εκεί που θέλεις πιο γρήγορα από ό,τι είναι το ραντεβού σου. Στον ανοιχτό δρόμο τώρα, οι επιδόσεις σίγουρα θα σου λείψουν. Εγώ κατάφερα και είδα με όλα τα κόλπα που έκανα στο κοντέρ του 117-118 χιλιόμετρα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι μπορεί και να κινηθούμε και σε έναν ανοιχτό λεωφορείοδρομο ή να πάρουμε τέλος πάντων ένα γρήγορο ανοιχτό περιμετρικό δρόμο χωρίς να υπεραγχωθούμε. Βέβαια αυτά με έναν αναβάτη, πάντα ξαναλέω 1,77 και χωρίς να έχω πολύ μεγάλο φορτίο, δηλαδή δεύτερο άτομο και πράγματα κάτω από τη σέλα που πιστέψτε με χωράει πάρα πολλά πράγματα, μπορείτε να πάτε όχι ένα αλλά δύο σούπερ μάρκετ. Τεχνολογία και δεν μένει μόνο σε αυτό που λέγεται Blue Core. Έχουμε και άλλα καλά. Έχουμε εδώ πέρα το κλειδί.
το ηλεκτρομαγνητικό. Άπειρη ευκολία και εργονομία. Είδατε, το είχα πριν από λίγο μέσα στο ντουλαπάκι. Προσέξτε, μην το ξεχάσετε. Η καλύτερη θέση είναι μέσα στην τσέπη. Οπότε έρχεσαι και πατάς το στρογγυλό διακόπτη που λειτουργεί ηλεκτρομαγνητικά και το γυρίζεις στη θέση που θέλεις. Είτε για να πάρει μπροστά, είτε για να είναι έτοιμο και να απασφαλίσει το κουμπί που λέει sit, δηλαδή σέλα, να ανοίξει, ή το αριστερό κουμπί που το πατάς μια κλακ και ανοίγει το αριστερό ντουλαπάκι που παρακαλώ πολύ είναι και αλκαντάρα. Άλλο ένα πολύ ωραίο τεχνολογικό σημείο που πρέπει να πούμε μπράβο στη Yamaha είναι το Start Stop, το οποίο απενεργοποιείται και ενεργοποιείται με το πάτημα του τουνού εδώ του κουμπιού. Τι σημαίνει αυτό? Σταματάς το φανάρι και αμέσως μετά από ένα δευτερόλεπτο, όχι τρία που είναι στη Honda για παράδειγμα, τσουπ, σβήνει. Οπότε τι γλιτώνουμε? Καύσιμο, θερμοκρασία, κατανάλωση, αλλά και ρήπους στην ατμόσφαιρα. Με το που ανοίξεις τον γκάζι, αυτόματα παίρνει μπροστά. Οπότε τα δευτερόλεπτα, ίσως καμιά φορά και λεπτά που είμαστε μποτιλιαρισμένοι είτε σταματημένοι στο φανάρι, γλιτώνουμε όλα τα προηγούμενα. Και έχουμε έτοιμο τον κινητήρα να πάρει μπροστά χωρίς καθόλου να λαχανιάσει ή να κουραστεί. Φώτα LED. Πολύ σημαντικό. Δεν θα πω ότι κάνουν τη νύχτα μέρα, αλλά δίνουν μια άλλη αισθητική, πολύ πιο δυνατά όπως καταλαβαίνετε από τις λάμπες πυρακτώσεως, και επιπλέον κάνουν και οικονομία στην ηλεκτρική ενέργεια του σκούτερ. Δεν είναι ηλεκτρικό, ενώ την μπαταρία που τη χρησιμοποιούμε για τα ηλεκτρικά υποβοηθήματα. Ζελατίνα. Η ζελατίνα με εντυπωσίασε. Στο δικό μου ύψος, θα το ξαναπώ, είναι 77, δεν με ενόχλησε, δεν έκανε δηλαδή διάθλαση στα μάτια, δεν έπεσε δηλαδή η εικόνα της εκεί πέρα που δεν ήθελε να υπάρχει, αλλά παράλληλα έδωσε μια πολύ καλή αεροδυναμική προστασία και σε συνδυασμό με τους πολύ καλούς και ποιοτικούς καθρέφτες είχα ορατότητα και μπροστά αλλά και περιμετρικά πίσω μου. Άρα μιλάμε για ένα σκούτερ που σου δίνει τη δυνατότητα της ευκολίας, γιατί πολύ απλά εδώ η Yamaha έχει σκεφτεί πάρα πολύ αυτό που λέγεται εργονομία. Και ποια είναι η διαφορά του TEC από τη στάνταρ έκδοση? Εδώ, παιδιά, έχουμε πολυτέλεια. Έχουμε βασικά δύο πορτάκια που θα βάλεις τα πράγματά σου, αλκαντάρα. Αυτό είναι δηλαδή το εξωτερικό, το πρώτο touch, το feeling. Αντίστοιχα ποιοτικό και με δίγραμμο, κοκκινόγραμμο γαζί είναι και η σέλα, και αυτή υπέρ ταξιδιωτική, εκδρομική και μπορείς να κάτσεις για πάρα πολλή ώρα. Θα τις ζηλέψουν δηλαδή οι ταξιδιωτικές μοτοσυκλέτες στην κυριολεξία. Τόσο καλή για ναυάτη, όσο και για τον συνεπιβάτη. Τώρα, αν ανοίξουμε τη σέλα πάλι με το ηλεκτρομαγνητικό κλειδί κτλ., θα βρούμε ένα τεράστιο χώρο που μπορεί να φιλοξενήσει ούτε λίγο ούτε πολύ δύο κράνη full face και μερικά μικροαντικείμενα. Άρα, μιλάμε για εργονομία στο full. Φεύγουμε από την εργονομία και επιστρέφουμε στο tech. Έχουμε και δύο ποδοστήρια, να τα πω, πατήθρες, να το πω, δύο stage για τα πόδια μπροστά, τα οποία γράφουν X-Max και είναι μεταλλικά μαύρα. Δίνω μια διαφορετική πινελιά. Και κλείνοντας με την προσέγγιση tech, έχουμε και τα δύο αντίβαρα, ένα δεξιά και ένα αριστερά ή ανάποδα, τα οποία και αυτά θα τα βρείτε μόνο στο Tech Max. Άρα βλέπουμε λίγο πιο premium, λίγο διαφορετική προσέγγιση, λιγάκι πιο ταρατατζούμ, όπως συνηθίζω να λέω. Άρα το Tech Max της οικογένειας X Max είναι ένα σκούτερ καθημερινό που θα μας λύσει τα χέρια. Θα έχουμε μια τεράστια αυτονομία, γιατί τα 13 λίτρα καυσίμου θα μας δώσουν πάρα πολλά χιλιόμετρα, αφού η κατανάλωση, η αληθινή κατανάλωση, που ακόμα και αν κινηθούμε τέρμα γκάζι, που εντάξει, τέρμα γκάζι θα κινηθούμε το 125 στους ανοιχτούς δρόμους, θα έχουμε μέγιστη κατανάλωση 2,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Άρα πάμε καλά. Τώρα εδώ που έχει φτάσει και η βενζίνη, πρέπει να έχουμε χαμηλή κατανάλωση τουλάχιστον για την καθημερινή μετακίνηση. Ποιότητα κατασκευής παντού. Κοντέρ αναλογικό, το ίδιο και στροφόμετρο. Πολύ καλή αεροδυναμική προστασία, το είπαμε και πριν. Τέλεια σέλα. Να κάτσουμε και πάνω, να δείτε πώς κάθομαι εγώ, πώς φαίνομαι μόλις ανέβω στο Tech Max. Τα πόδια έρχονται σε φυσιολογικές γωνίες. Δεν έρχονται στο σαγόνι. Είναι χαμηλά και άμα θέλεις είσαι και πιο cruiser, εδώ μπροστά. Το τιμόνι είναι σχετικά ανοιχτό. Όχι πάρα πολύ ανοιχτό, δεν θα υπήρχε λόγος άλλωστε, αφού τα 166 κιλά είναι απόλυτα διαχειρίσιμα. Και θέλουμε να είναι και λίγο πιο μαζεμένο, όπως είναι στην προκειμένη περίπτωση, για να περνάμε ανάμεσα από τα αυτοκίνητα. Άρα εδώ βλέπουμε την πρόταση της Yamaha στα 125, στα διπλώματα ενσωμάτωσης ή σκέτο Α1, να είναι πιο γεμάτη, για πιο μεγάλους αναβάτες, για δικυκλιστές που δεν θέλουν να πάρουν κάτι μικρό, ένα 125αράκι, αλλά θέλουν να έχουν ένα 125 με όλα τα καλά από τη μεσαία κατηγορία. Θα πας στο ραντεβού σου και θα σου μείνει χρόνος να δεις τα αξιοθέατα, να δεις τους τσολιάδες στο Σύνταγμα, να δεις ας πούμε τις στήλες Ολυμπίου Διός, να δεις την Αθήνα
και να κάνεις τη βόλτα σου ευχάριστα και άνετα και πάλι να έχεις χρόνο για να πας στη δουλειά σου ή στο ραντεβού σου. Αυτά τα λίγα ή τα πολλά. Και πρέπει να κλείσουμε λέγοντας και την τιμή που στην περίπτωση και την έκδοση Tech Max είναι 5.290 ευρώ, δεν το λες φτηνό σε καμία περίπτωση, και στη στάνταρ έκδοση θα δώσετε 190 ευρώ λιγότερα, δηλαδή 5.100 ευρώ. Τώρα εσείς, ό,τι και να επιλέξετε, ό,τι και να οδηγήσετε, όσο μοτοσυκλετιστές ή χειριστές δικύκλων και αν είστε, δεν ξεχνάτε ποτέ να οδηγάτε με σύνεση, υπομονή, ψυχραιμία και να φοράτε πάντα όλο σας το μοτοσυκλετιστικό εξοπλισμό.